Πόσο όμορφα τα έχει κάνει όλα ο Θεός. Όπου και να γυρίσεις θα δεις την σοφία του Θεού. Παλιά που ήταν όλα φυσικά, πόσο όμορφα ήταν. Γέροντα, να χαλάσουμε τις χελιδονοφολές. Τα χελιδόνια λερώνουν και μαζεύονται κοργοί. Μπορείς εσύ να κάνεις μια χελιδονοφολιά? Τι έχει κάνει ο Θεός με έναν του λόγο? Τι αρμονία, τι ποικιλία. Όπου και να στραφεί κανείς βλέπει την σοφία και το μεγαλείο του Θεού. Δες τα ουράνια φώτα, τα αστέρια, με πόση απλότητα τα σκόρπισε το θεϊκό του χέρι, χωρίς να χρησιμοποιήσει μαστορικό ράμα και αλφάδι. Πόσο ξεκουράζουν τους ανθρώπους. Ενώ τα κοσμικά φώτα, βαλμένα με τάξη στη σειρά, είναι πολύ κουραστικά. Με πόση αρμονία τα έχει κάνει όλα ο Θεός. Βλέπεις και τα δέντρα σε ένα δάσος που τα φύτευσαν άνθρωποι είναι σαν στρατός, σαν λόχος. Ενώ τα φυσικά δάση πόσο ξεκουράζουν. Άλλα δέντρα μικρά, άλλα μεγάλα, με άλλο χρώμα το καθένα. Ένα μικρό λουλούδι του Θεού έχει μεγαλύτερη χάρη παρά ένα σωρός χάρτινα ψεύτικα λουλούδια. Διαφέρουν όσο διαφέρει και το άϊλον από τον άϊλον. Όλα αυτά που έχει κάνει ο Θεός είναι θαυμάσια. Ο οργανισμός του ανθρώπου είναι ολόκληρο εργοστάσιο. Την καρδιά, το σηκώτη, τα πνευμόνια, όλα τα έχει με σοφία κανονισμένα ο Θεός. Αλλά και τα φυτά, πώς τα έχει κάνει. Τότε με την κατοχή βάζαμε 5 στρέμματα πεπόνια ποτιστικά. Μία φορά έκοψα από τις πεπονιές τα μεγάλα φύλλα, που είναι κοντά στις ρίζες. Για καλό το έκανα, για να τις καθαρίσω. Εκείνα όμως τα μεγάλα φύλλα, τα κάτω, είναι σαν φίλτρο. Είναι τα νεφρά τους και παίρνουν όλη την πικρίλα. Και έγιναν τα πεπόνια, έτρωγες το πεπόνι και έτσουζε η γλώσσα σου. Γέροντα, εσείς όλα τα παρακολουθείτε. Ναι, απ' όλα βρίσκω τον Θεό, και από τα φυτά και από τα ζώα, απ' όλα. Πώς να μη θαυμάσεις. Βλέπεις ένα τόσο δαπουλάκι να ταξιδεύει, να πηγαίνει στην Αφρική και να γυρίζει χωρίς πηξίδα και να ξαναβρίσκει τη φωλιά του. Και οι άνθρωποι με χάρτες, με πινακίδες να χάνονται. Και δεν είναι ότι τα πουλιά βαδίζουν στη στεριά και βάζουν σημάδια, πετούν στον ουρανό πάνω από τη θάλασσα. Πού να βάλουν σημάδια. Μερικά μικρά πουλάκια ανεβαίνουν στους πελαργούς, στα αεροπλάνα. Εκεί να πάνε αεροπορικός. Τα πουλιά, όταν πετούν στη θάλασσα, κάθονται σε κανένα νησί να ξεκουραστούν. Μία φορά, όταν ήμουν στο καλύβι του Τιμίου Σταυρού, είδα να έρχονται από τα ανατολικά μέρη κάτι πουλιά σαν τα σπουργίτια. Ήταν ολόκληρο κοπάδι. 4-5 όμως φαίνεται κουράστηκαν και δεν μπορούσαν άλλο. Τότε ξεκόπηκαν ακόμη καμιά 15 από το κοπάδι. Τα άλλα προχώρησαν και κάθισαν λίγο σε ένα δέντρο. Ξεκουράστηκαν και μετά σηκώθηκαν να φύγουν όλα μαζί. Ανέβηκαν πολύ ψηλά για να προσανατολιστούν και να βρουν πάλι τη συντροφιά τους. Μου έκανε εντύπωση που δεν άφησαν μόνα τους τα 4-5 που κουράστηκαν, αλλά ξεκόπηκαν άλλα 15 από το ίδιο κοπάδι για να κάνουν συντροφιά. Πόσο όμορφα τα έχει κάνει όλα ο Θεός. Βλέπεις κάτι παρδαλά γατάκια. Τι όμορφα πανοφοράκια έχουν. Να ζηλεύουμε εμείς οι άνθρωποι τα επανοφόρια από τα ζώα. Ούτε βασίλισσα δεν φόρεσε τέτοιο πανοφόρι. Όπου και να γυρίσεις θα δεις την σοφία του Θεού. Παλιά που ήταν όλα φυσικά, πόσο όμορφα ήταν. Να ο πετεινός όταν φωνάζει. Δεν είναι ότι φωνάζει για τον καιρό. Στέκεται στο ένα πόδι και μόλις μουδιάζει, φωνάζει. Κικυρίκου,
Σου λέει τόσες ώρες πέρασαν. Αλλάζει πόδι, μουδιάζει και αυτό και πάλι. Κικυρίκου. Και βλέπεις, φωνάζει στις 12, στις 3, στις 6 η ώρα. Είναι σταθερό, κάθε 3 ώρες. Και δεν έχει ρολόι ούτε μπαταρία. Ούτε κούρδισμα χρειάζεται. Ό,τι βλέπετε, ό,τι ακούτε, όλα να τα χρησιμοποιείτε για τη συγκοινωνία για επάνω. Όλα να σας ανεβάζουν προς τα επάνω. Έτσι, κανείς ανεβαίνει από τα δημιουργήματα στον δημιουργό. Οι Αμερικάνοι πήγαν στο φεγγάρι, έβαλαν τουλάχιστον και μία πινακίδα που έγραφε «Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού». Ψαλμός 18:2. Πήγαν και οι Ρώσοι στο διάστημα, αλλά ο Γκαγκάριν είπε πως δεν βρήκε το Θεό. Πώς να τον βρει, αφού πήγε με τα πόδια προς τα επάνω και όχι με τα χέρια. Έτσι φθάνουν μετά να λένε «Η φύση έκανε το σύμπαν». Ολόκληρο σύμπαν τώρα. Εδώ μια παλιά μηχανή χαλάει και μαζεύονται ένα σωρό μάστορες, τεχνίτες κτλ. Για να την διορθώσουν. Σκέφτονται, προσπαθούν. Και είναι μια παλιά μηχανή. Ενώ ολόκληρη υδρόγειο σφαίρα ο Θεός την γυρίζει χωρίς ρεύμα και ούτε η μπαταρία τελειώνει, ούτε το μηχανάκι σταματάει. Με τι ταχύτητα γυρίζει και ο άνθρωπος να μην το καταλαβαίνει. Φοβερό. Αν η γη στρεφόταν με λιγότερη ταχύτητα, θα έκανε τούμπες ο άνθρωπος. Η θάλασσα να έχει τόσο νερό και να κινείται με τέτοια ταχύτητα και το νερό να μην χύνεται. Και τα αστέρια που είναι ολόκληροι όγκοι να γυρίζουν ηλικιωδώς και να μην αγγίζει το ένα το άλλο, αλλά να συγκρατεί το ένα το άλλο από μακριά. Και ο άνθρωπος φτιάχνει ένα αεροπλάνο και θαυμάζει και υπερηφανεύεται. Και αν του στρίψει λίγο το μυαλό, μετά λέει ανοησίες. Δεν καταλαβαίνει. Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης.